Μπουκουριέ στα ρουμανικά σημαίνει χαρά. Είναι άραγε το Βουκουρέστι μια χαρούμενη πόλη? Είμαι η Βένια Αντωνίου και μαζί θα το ανακαλύψουμε. Το κτίριο που βλέπετε πίσω μου είναι το Ρουμανικό Αθήνεων και άνοιξε τις πύλες του το 1888. Στο Ρουμανικό Αθήνεων χτυπάει η καρδιά του Διεθνούς Φεστιβάλ Μουσικής του Γεωργίου Ενέσκου. Στην πλατεία της Επανάστασης συναντάμε ένα αμφιλεγόμενο μνημείο, το Μνημείο της Αναγέννησης, που δημιουργήθηκε το 2005 για να τιμήσει τα θύματα της Ρουμανικής Επανάστασης του 1989. Η συντριπτική πλειοψηφία του ρουμανικού λαού είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι, ενώ τα προηγούμενα χρόνια υπήρξε μια πρωτοφανής έκρηξη ναοδομίας στη Ρουμανία, καθώς χτίζονταν περίπου 10 εκκλησίες το μήνα. Το πάρκο της Μυγγίου δημιουργήθηκε το 1847 και αποτελεί πόλο έλξης όχι μόνο για τους τουρίστες, αλλά και για τους ντόπιους. Αυτό είναι το πιο παλιό πάρκο του Βουκουρεστίου. Λέγεται μάλιστα ότι περισσότερα από 30.000 δέντρα μεταφέρθηκαν εδώ από τα βουνά της Ρουμανίας. Δύσκολο τελικά να τραβάς κουπί. Πάμε τώρα να δούμε το μεγαλύτερο διοικητικό κτίριο της Ευρώπης. Πρόκειται για το Παλάτι του Λαού, που εκτείνεται σε 330.000 τετραγωνικά μέτρα και περιλαμβάνει 3.200 δωμάτια. Χρειάστηκαν πάνω από 20.000 εργάτες και 700 αρχιτέκτονες για να ολοκληρωθεί το Παλάτι του Λαού. Ο Νικολάη Τσαουσέσκου ήθελε να στεγάσει τα υπουργεία, τις κρατικές υπηρεσίες και πολλά ακόμα σε ένα μόνο κτίριο. Μετά την εκτέλεσή του υπήρχαν σκέψεις για την κατεδάφιση αυτού του γιγαντιαίου οικοδομήματος. Είναι αναμφισβήτητα ένα από τα πιο ακραία δείγματα συγκεντρωτισμού. Σήμερα εδώ στεγάζεται μεταξύ άλλων η Βουλή και η Γερουσία, ενώ χρησιμοποιείται και ως συνεδριακό κέντρο. Κάποιες αίθουσες είναι ανοιχτές για το κοινό και οι επισκέπτες μπορούν να θαυμάσουν υπέροχα έργα τέχνης.
Βρισκόμαστε στην παλιά πόλη, η οποία είναι γεμάτη από εστιατόρια και καφέ. Και έτσι δεν θυμίζει και σε τίποτα παλιά πόλη. Είναι η πρώτη φορά που τον συναντάω στη Ρουμανία και σίγουρα όχι η τελευταία. Φλαντ Τέπες ή αλλιώς Δράκουλας. Τα ερείπια αυτά είναι ό,τι έχει απομείνει από την πριγκιπική αυλή, εκεί όπου ο Βλάντ Τέπες έζησε τα παιδικά του χρόνια. Χανού Λουί Μανούκ, ένα ιστορικό κτίριο από το 1808. Το Χανού Λουί Μανούκ μοιάζει σαν να ξεπήδησε από άλλη εποχή. Με περισσότερα από 200 χρόνια ιστορίας, αποτελεί μαγνήτη για τους επισκέπτες. Λέγεται μάλιστα ότι εδώ συχνάζει η ελίτ της Ρουμανίας. Αυτός ο πολύ όμορφος ναός έχει χτιστεί από τον Έλληνα μοναχό Ιωαννίκιο Στρατονικαία. Γίνεται να κάνεις καριέρα με τέτοιο όνομα. Ο ναός του Σταυρουπόλεως είναι μνημείο προστατευόμενο από την UNESCO. Στην οδό Σταυρουπόλεως 3, δίπλα από τον ομώνυμο ναό, βρίσκεται η πιο παλιά μπειραρία της πόλης, η Καρού Κουμπέρε. Η ώρα έχει πάει 9 και περπατάμε από το πρωί. Πάμε για μια μπύρα.
πολύ μικρό διάλειμμα για να σας πούμε ότι μπορείτε να βλέπετε τα επεισόδια του Travel Diary και στο κανάλι μας στο YouTube. Κάντε τώρα εγγραφή για να βλέπετε πρώτοι κάθε νέο μας βίντεο. Ας συνεχίσουμε τώρα το ταξίδι μας. Σύμφωνα με τους επιστήμονες Manfred Kaiser και Oscar Lau, που δημιούργησαν τον πρώτο γενετικό χάρτη της Ευρώπης, οι Έλληνες και οι Ρουμάνοι είμαστε πρώτα ξαδέρφια. Το μετρό στο Βουκουρέστι άρχισε να λειτουργεί από το 1979. Σήμερα η πόλη διαθέτει ένα από τα εκτενέστερα συστήματα δημόσιας συγκοινωνίας στην Ευρώπη. Δεύτερη μέρα στο Βουκουρέστι και όχι ότι βαρεθήκαμε, αλλά είπαμε να πεταχτούμε και λίγο μέχρι το Παρίσι. Όταν η Ρουμανία κέρδισε την ανεξαρτησία της, τοποθετήθηκε εδώ μια ξύλινη αψίδα. Αργότερα ήθελαν κάτι πιο κομψό και έτσι είπαν να αντιγράψουν αυτή του Παρισιού. Το αποτέλεσμα είναι πραγματικά ωραίο, αλλά πάντα το πρωτότυπο έχει άλλη αξία. Επιστρέψαμε στο Βουκουρέστι και πάμε τώρα να κάνουμε μια βουτιά στο παρελθόν της Ρουμανίας. Κι όμως αυτή η υπέροχη έκταση είναι μουσείο. Το Μουσείο Αναπαράστασης του χωριού βρίσκεται μέσα στην πόλη και είναι το μεγαλύτερο του είδους του σε ολόκληρη την Ευρώπη. Χτίστηκε το 1936 και αποτελεί πιστή αναπαράσταση ενός τυπικού ρουμανικού χωριού. Πολλά από τα κτίσματα που μπορεί κανείς να θαυμάσει εδώ μεταφέρθηκαν αυτούσια από τη Ρουμανική Ύπαιθρο στο χώρο του μουσείου.
Αφήνοντας πίσω μας το Βουκουρέστι, ξεκινήσαμε για το Μπραν, ένα μικρό χωριουδάκι στα Καρπάθια Όρη. Ορμόμενος από τη βίαιη προσωπικότητα του Βλαντ Τέπες, ο Ιρλανδός συγγραφέας βιβλίων τρόμου Μπραμ Στόκερ έδωσε με το μυθιστόρημά του «Δράκουλας» το 1897 μια ακόμα πιο ανατριχιαστική οπτική στον πρίγκιπα της Βλαχίας. Στη βιβλιοθήκη της Βιέννης ανακάλυψε πολλές ιστορίες για τον Βλαντ το Παλκωτή. Τις ιστορίες αυτές τις είχαν γράψει οι Γερμανοί, οι οποίοι είχαν εγκατασταθεί στην Τρανσιλβανία τον 13ο αιώνα, με σκοπό να βοηθήσουν στην ανάπτυξή της. Έτσι, ο Μπραμ Στόκερ εμπνεύστηκε την ιστορία του κόμι Δράκουλα και έγραψε το ομώνυμο βιβλίο. Έτσι ταυτίστηκε το κάστρο Μπραν και ο Τέπες με την ιστορία του κόμι Δράκουλα. Η καρδιά της Ρουμανίας χτυπά εδώ, στο Μπραν, ανάμεσα στη Βλαχία και τη Τρανσιλβανία. Πηγαίνοντας στην Τρανσιλβανία, είναι σαν να κάνεις ένα ταξίδι στο παρελθόν. Έρχεσαι αντιμέτωπος με απρόσμενα αυθεντικά σκηνικά περασμένων εποχών. Στη Ρουμανία η φασολάδα έχει και κρέας, ενώ σερβίρεται μέσα σε ψωμί. Είναι ίσως η μοναδική περίπτωση που μπορείς να φας και το πιάτο σου. Το επόμενο πρωί πήραμε ένα γρήγορο πρωινό στο κέντρο του χωριού και ξεκινήσαμε για το κάστρο. Ο Στόκερ μεταμόρφωσε τον ηγεμόνα της Ρουμανίας Βλαντ Τέπες τον Τρίτο σε νεκροζώντανο, ο οποίος αιώνες μετά τον θάνατό του πήρε την απόφαση να ζήσει στο Λονδίνο και να αρχίσει να δημιουργεί μια στρατιά νεκροζώντανων όπως ο ίδιος. Το σχέδιό του ήταν να δημιουργήσει ένα νέο είδος όντων που θα κυριαρχούσαν στον πλανήτη. Εκεί όμως γνωρίζει τη Μίνα, μια νεαρή κοπέλα, αραβωνιασμένη,
με τον νεαρό δικηγόρο Τζόναθαν Χάρκερ, η οποία του θυμίζει τη σύζυγό του, που είχε πεθάνει αιώνες πριν. Την ερωτεύτηκε, πιστεύοντας ότι μέσω αυτής μπορεί να αναστήσει το πνεύμα της νεκρής συζύγου του, προσπαθεί να την κάνει δική του, να την κάνει και αυτή βρικόλακα. Εκείνη, αδύναμη να αντισταθεί στις υπερφυσικές του δυνάμεις, υποκύπτει. Σε μια ίστατη προσπάθεια να τη σώσει, ο αραβωνιαστικός της Τζόναθαν μαζεύει μια ομάδα ανθρώπων με επικεφαλής τον Ολλανδό καθηγητή Βαν Χέλσινγκ. Καταδιώκουν τον Δράκουλα καθώς προσπαθεί να ξεφύγει από το Λονδίνο και να επιστρέψει στο κάστρο του. Μπροστά στην είσοδο του κάστρου του και πριν το τελευταίο φως της ημέρας, καταφέρνουν να τον πιάσουν και να τον σκοτώσουν. Έτσι, κατάφεραν να απαλλάξουν τον κόσμο από ένα φοβερά απειλητικό τέρας. Μοναδική εμπειρία. Αλλά όσο νυχτώνει, νομίζω ότι είναι καλύτερα να απομακρυνθώ. Το ταξίδι μας κάπου εδώ τελειώνει και η αίσθηση που μας αφήνει είναι ότι καμιά φορά οι μύθοι γοητεύουν πολύ περισσότερο από την ιστορία. Θέλετε κι άλλο Travel Diary? Αν ναι, ακολουθήστε μας στα social media και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Θα βλέπετε πρώτοι τα νέα ταξιδιωτικά μας βίντεο και τις εκπομπές μας.